ίδια τιμή. Τι τιμή? Δεν ξέρω. Βάρα, άλλες δεν πειράζει. Έτσι καλώς στο προτέλ minibar θα λέει beverage 24. Α, να μην φτιάξω... Όχι ρε, βάρα τώρα εκεί να κάνει δουλειά. Εντάξει, οκ. Και πες του τι μπύρες είναι. Δεν θα μου είχε δώσει μπύρες, έχεις το μενού που μας είχε στείλει minibar, πήρε. Θα σου πω τώρα, εμένα ο Θάνος μου έδειξε μια φωτογραφία που είχε ένα minibar ανοιχτό και είχε κάτι μπύρες και αυτές έψαχνα. Σωστό, χρέωσε τώρα κάτι. Α, δεν έχει καθόλου μπύρες λες οπότε. Καθόλου μπύρες. Ωραία, χρέωσε κάτι άλλο. Περίμενε να έρθω ρε, δεν ερχόμαστε. Ναι, οκ, αυτό δεν ξέρω αν Ωραία, αλλά να δούμε γιατί δεν έχουμε μπύρες. Τι έχει γίνει. Ναι, αυτό βασικά γι' αυτό σου πήρε. Εντάξει, έρχομαι σε λίγο. Ευχαριστώ. Έλα, πάει.